Τελείωνε η ηλίθεια, τελείωνε. Πόλη, τελείωνε, σκύψε. Σκύψε πουτάνα, σκύψε. Κουνήσου. Κάνει καλή δουλειά. Ηλίθεια, τελείωνε, σκύψε, γονάτισε, πόλη, έτσι. Έτσι, όλο με. Έτσι, έτσι πουτανάκι, τέτοια θες, έτσι. Πού είσαι ρε, πού, Μουνί, θα σου παραγγελικώσει τηλέφωνο, φύγε. Φύγε βρε Μουνί. Θέλω από γιάννης τώρα να στο πρόσωπο πάλι να το χαλείς το πόδι. Κάμω το πόλο σου. Φουλ. Φουλ. Ηλίθιε. Γιατί μιλάς έτσι ρε μαλάκα? Με πληγώνεις. Το κολόμετρο. Το αρχίδι ρε το μουλί της Ράσιτ. Ο Ράσιτ πού είναι? Άλλο που στράκι αυτό. Δεν παίζει το μουλί από το κάτω, δεν βάζει το αρχίδι. Και όταν θετικό θα το γαμίσω. Ράσιτ πού είναι ο Ράσιτ? Ράσιτ! Ράσιτ! Πού είσαι ρε πουτάνα? Να δούμε ας του είμαστε αφεντικό αλλά είναι μπογόντα του γέρι. Θα σμάξει το έξτρα ρε πούστη. Μα είναι. Κοίτα με βρε. Ντάινε, μόνο βρήκες. Να, κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ, κοίτα. Έλα ρε μάλακα. Έτσι. Μα σου κβάρτα ρε μάλακα. Κβάρτα με έμαθες και το κβάρτα μιλήσει. Τι σου? Što sam za kamerama nije ugledao se sve. Iš bin helpa, ne? Zbog se sve je, kameraman. Δαβατζής. Κάμεραμαν, ναι. Καλά. Θα τον πω όταν έρθει η ώρα να πληρωθεί. Ωραία. Ωραία. Σκίσε με.